Πόσο λυπάμαι τα χρόνια που πήγαν χαμένα πριν να γνωρίσω εσένα που πρόσμενα καιρό. Μα πώς φοβάμαι πως ίσως μια μέρα σε χάσω, γιατί να σε ξεχάσω ποτέ δεν θα μπορώ. Ποιος είναι? Παναγιώτης. Παναγιώτης. Επίθετο? Ζίγουρας. Μισό λεπτό, κύριε Ζίγουρα. Έλα γρήγορα επάνω, γρήγορα. Καλησπέρα. Τραγουδούσες? Πώς είσαι? Δεν θα μου μιλήσεις. Τι έγινε? Κάτσε εδώ. Σε χρειάζομαι για μάρτυρα. Τι να μαρτυρήσω? Μη μιλάς. Πήγαινε, Χρυσούλα. Θέλω να μιλήσω με την κυρία. Μην κουνηθείς, Χρυσούλα. Κύριε Ζίγουρα. Ο δικηγόρος μου δεν μου επιτρέπει να σας μιλώ χωρίς να παρίσταται ένας μάρτυρας. Ναι, αλλά θέλω να μιλήσουμε οι δυο μας. Ό,τι έχετε να μου πείτε θα το πείτε παρουσία της μάρτυρος. Εγώ με αυτή? Μη μιλάς. Είσαι σιωπηλή μάρτης. Ωραία, λοιπόν. Έχω δύο προβλήματα. Πρώτον, θέλω να ξαναδουλέψω στο εργοστάσιο. Τι να σας πω. Αφήστε ένα βιογραφικό σας στη γραμματέα μου και βλέπουμε. Όπως ξέρετε, υπάρχει πολλή ανεργία. Μεγάλη προσφορά εργαζομένων και ελάχιστη ζήτηση. Θα αφήσω βιογραφικό εγώ, που έχω χάσει τα νιάτα μου εκεί μέσα. Αν τα βρούμε, κύριε Ζίγουρα, θα σας τα επιστρέψουμε. Δεν γίνατε θέμα. Ανετά. Εν τω μεταξύ, ψάξτε και για καμία άλλη δουλειά. Ψάχνω, δεν κάθομαι. Το άλλο σας πρόβλημα. Είναι πολύ προσωπικό. Σας ακούω. Μου λείπεις. Στο πληθυντικό σας παρακαλώ. Μου λείπετε. Τι εννοείτε ακριβώς? Μου λείπει η αγκαλιά σας, τα χάδια σας. Και για μένα λες, κύριε Παναγιώτη? Πότε λύγει η πράσινη κάρτα σου? Καλά, δεν ξαναμιλάω. Δεν αντέχω τη μοναξιά. Αυτό, κύριε Ζίγουρα, να το σκεφτόσασταν προτού εκείνη τη μοιραία νύχτα διαβείτε το κατόφλι αυτού του δωματίου με μια βαλίτσα στο χέρι. Είναι πλέον πολύ αργά. Συγχωρήστε με. Δώστε μου άλλη μία ευκαιρία. Λυπάμαι. Και τώρα πηγαίνετε. Je suis fatiguée. Μία ευκαιρία. Καληνύχτα, κύριε Ζίγουρα. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Εγώ θα του δίνω άλλη μια ευκαιρία. Και μου το έλεγαν όλες. Πάρε Φιλιππινέζα.
Δεν καταλαβαίνει. Δεν μιλάει. Δεν μεταφέρει όσα άκουσε. Ούτε κόμμα